Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Θα φτιάξουμε αυτό εδώ πέρα με τα γυαλόχαρτα του νερού. Βλέπετε ότι το έχω φτιάξει επίτηδες έτσι. Δεν ήταν έτσι. Τη μύτη την αιχμή του χαλαζία. Αυτό εδώ πέρα θα το ισιώσουμε για να μπορεί να κάτσει απάνω στη βάση. Το έχω φτιάξει εγώ. Και αυτό εδώ. Θα το φάμε τώρα, θα το χαλάσουμε, θα το κάνουμε ίσιο για να κάτσει απάνω στην βάση με τη θερμοκόλληση που θα κάνουμε με τη σιλικόνη και να μπει η αιχμή όπως πρέπει να μπει. Με γυαλόχαρτα νερού, επειδή κάποιος είχε γράψει σε κάποια σχόλια ότι εφόσον είναι νερού το γυαλόχαρτο γιατί δεν βάζεις νερό απάνω, να του εξηγήσω λοιπόν και live ότι αυτό εδώ πέρα είναι το γυαλόχαρτο, το βάζουμε εδώ πέρα πάνω στο stand και δεν χρειάζεται πολύ νερό. Αυτό εδώ το βουτάμε στο μπολάκι μέσα. Αυτό φτάνει και θα αρχίσουμε και βλέπετε ότι ήδη έχει αρχίσει και ισιώνει. Θα δείτε τώρα τι εννοώ και θα καταλάβετε. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν τώρα τη διαδικασία. Βλέπετε πως είναι. Κοιτάξτε πως γίνεται. Τώρα το κάνω όσο πιο γρήγορα γίνεται για να μπορέσετε να καταλάβετε, για να καταλάβετε και εσείς το τι γίνεται. Λοιπόν, θέλει λίγο χρόνο, αλλά κοιτάξτε εδώ πέρα τι γίνεται. Βλέπετε, έχει φύγει ήδη όλη η μύτη. Ορίστε. Και καθώς βουτάμε πάλι συνεχόμενα, δεν θέλουμε να γεμίσει νερά ο τόπος. Αυτό θέλω να εξηγήσω και στον άνθρωπο. Απλά ίσα ίσα θα το κάνω λίγο πιο γρήγορα. Παράληψη ότι ξέχασα να πω ότι αυτό εδώ πέρα ήταν 60 γυαλόχαρτο. Το γράφει άλλωστε εδώ πέρα. Ορίστε. Και προχωράμε. Θέλει λίγο δύναμη, η αλήθεια είναι, αλλά κοιτάξτε τι έχει γίνει. Τώρα μπορώ να πω ότι ίσως να στέκεται και στέκεται μόνο του. Ορίστε. Θα συνεχίσω λίγο ακόμα. Και ναι, ήρθε η ώρα να αλλάξουμε το γυαλόχαρτο. Θα αφήσουμε το 60 και πάμε στο... όχι... ναι, πάμε στο 600 που βλέπουμε
Λοιπόν, βουτάμε, κλασικά ίδια, δεν αλλάζει κάτι, αυτό κάνει και πιο λίγο θόρυβο. Και συνεχίζουμε, μου φύγε το χέρι, και συνεχίζουμε, αλλά θέλω να είναι, πρέπει να είναι, όχι θέλω, για να βγει ίσιο, να μην αλλάζετε κατευθύνσεις στον κρίσταλο. Από εκεί που θα το πιάσετε, εκεί πέρα θα τελειώσετε κιόλας. Λοιπόν, αφήνουμε γρήγορα και το... Κοιτάξτε εδώ δουλειά που γίνεται. Καταλαβαίνετε τη διαφορά επιτόπου. Πιάνουμε το 800, το βουτάμε λίγο το κρυσταλλάκι στο νερό πάλι. Βλέπετε ότι στέκεται μόνο του, δεν χρειάζεται πλέον. Και συνεχίζουμε. Τη συγκεκριμένη αιχμή την έχω για το λόγο αυτό, να σας δείχνω κάποια πραγματάκια. Επομένως, μέχρι να φύγει τελείως όλοι, συνεχίζουμε. Θα σας δείχνω πράγματα. Λοιπόν, πάμε στο 5.000 τώρα για το τελικό αποτέλεσμα. Ήδη έχει αρχίσει, βλέπετε τη διαφορά. Να προσθέσω ότι το 5.000 δεν τρώει, γυαλίζει. Και από ό,τι βλέπω γυαλίζει και πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, το αποτέλεσμα είναι έτοιμο. Κοιτάξτε εδώ τώρα τι έχει γίνει. Θυμάστε πως ήτανε και πως το κάναμε επί τόπου. Ορίστε. Το αφήνω κάτω. Στέκεται. Δεν πάει πουθενά. Όλο ίσιο. Και απλά με το χέρι και λίγα γυαλόχαρτα. Αυτά από μένα για τώρα. Και πάλι βλέπετε εδώ. Κοιτάξτε εδώ τι έχει γίνει. Πως έχει γυαλίσει η βάση του. Αυτά από μένα για τώρα και θα τα πούμε ξανά στο επόμενο βιντεάκι.